Διαλογισμός στον κήπο της πόλης. Ένας και μόνος ήχος ενός πουλιού διαπερνά το βουητό του μυαλού μου, όπως το μοναδικό κάλεσμα του τελευταίου πουλιού του Καουάι. Τοποθετεί την ομίχλη των σκέψεων μου στον κήπο του Βαροσιού. Κάθομαι εδώ για να διαλογιστώ κάτω από τη σικιά, τεντώνοντας τα πόδια μου στην οδό Δημοκρατίας. Ο δρόμος μοιάζει τώρα με την αποξηραμένη κήτη ενός κάποτε ορμητικού ποταμού που ανοίγει το στόμα του για να πει μια ιστορία και μεταχύνεται στη θάλασσα. Ένας δρόμος είναι για μια πόλη ό,τι ένα ποτάμι για ένα δάσος. Τι είναι αυτός ο ερειπωμένος, εχμάλωτος τόπος για μένα, για σένα, για τους ανθρώπους που εκτοπίζονται απότομα από τη ροή? Τι μπορεί να ανοίξει αυτή η νέα άσφαλτος σε μια κλειστή πόλη? Είναι η δύναμη της φύσης που ανοίγει τις ρογμές όπου οι ασφάλτινες αναμνήσεις έρχονται στο φως. Είναι οι βαροσιώτες που κρατούν τον δεσμό ισχυρό, όπου η πατρίδα στην καρδιά τους δεν καταραίει ποτέ. Ένα και μόνο μοτίβο πουλιού στολιζόταν εδώ με πορτοκάλια τις γιορτινές ημέρες, λες και πέταξε από αρχαϊκές εποχές και φόλιασε σε τούτο τον κήπο. Εξαφανίστηκε κι αυτό ξαφνικά μαζί με τις γιορτές. Παραμένει η ελπίδα της ανάκτησης, τόσο τελικάτη όσο το Edelweiss, στα ερείπια ενός καφέ που πήρε το όνομά του από αυτό το λευκό λουλούδι. Εδώ έζησαν τις πρώτες εμπειρίες της νιώτης τους, το πρώτο τσιγάρο, το πρώτο ραντεβού, ακόμα και το πρώτο τους φιλί. Διαλογίζω με την ιδέα της σύνθεσης του λιονταριού της αμοχώστου με το βοτανικό όνομα αυτού του λουλουδιού, Leontopodium. Ένας ξαφνικός ζέφυρος στον κήπο αποσυνδέει τις σημαίες από το καλυμμένο όνομα του ελληνικού γυμνασίου. Συνεχίζει να φυσάει στα ερείπια του καφέ Μποκάτσιο, γυρίζοντας τις σελίδες 100 ιστοριών στο Δεκάμερον. Ένα βιβλίο με σκέψεις για τις αξίες της αναγέννησης αντικατοπτρίζονται στην ημερήσια διάταξη της μικρής βουλής του καφενείου. Ένας και μόνος ήχος πιάνου βγαίνει από το ελληνικό καλλιτεχνικό λύκειο. Τότε ξεκινά στη Δημοκρατία η παρέλαση της μπάντας της τότε εποχής. Τα δέντρα στον κήπο συνθέτουν τη ζωντανή μουσική του σήμερα. Οι αθλητές στο στάδιο προπονούνταν για να μεταφέρουν την δάδα της τότε αιώνιας φλόγας μεταξύ αρχαίου και σύγχρονου, μεταξύ παρελθόντος και παρόντος. Είναι το μέλλον αυτής της πόλης μια σβησμένη φλόγα? Ένας και μόνος ήχος πουλιού, τόσο μοναδικός όσο το τελευταίο κάλεσμα των τελευταίων βαροσιωτών. Ένα κάλεσμα για δικαιοσύνη στο όνομα της ανθρωπότητας, στο όνομα της αναγέννησης και της συνέχειας της ζωής.